Καλησπέρα παιδιά, σήμερα παίζουμε Minecraft μαζί με τον The Pro Black Gamer. Γεια! The Pro Black Pro Gamer, λέγεσαι, πώς λέγεσαι? The Pro Black Gamer. Εντάξει, καλά το είπα πρώτα. Και θα αρχίσουμε. Να παίξω δυσκολία ή παίξω easy στο παρόν. Το πρώτο είναι peaceful. Πρώτο έβαλες. Δεύτερο. Εντάξει, easy. Οκ, κλείσουμε. Σένα έχω σπίτι φαίνεται. Κολλάει. Πού να πάμε τώρα να ψάξουμε για village? Δεν ξέρω. Να πάμε σε Acacia Wood. Όχι. Okay. Α, ναι, έχει και εκεί πετιάδα, μπορεί να βρούμε. Οκ, είμαστε τυχεροί. Και φαντάζομαι, ρε, βρίσκουμε village. Με έναν κάτοικο το Herobrine. Που έχει Herobrine villagers. Φαντάσου. Νομίζω ότι έχω περάσει από εδώ. Άμα είχαμε Herobrine, θα βλέπαμε αυτό το σημάδι του. Όχι, μπορεί και να είναι αυτό το σημάδι του. Το πάντων, να πάμε εκεί. Γιατί πρώτη φορά έρχομαι εδώ. Πώς βλέπω αυτό. What the... Τι γίνεται τώρα? Μάλλον έχει εκεί πάνω village. Πες και εσύ κάτι. Τι να πω? Πες. Να πάμε να βρούμε village και να μην βρούμε Herobrine. Ρε, μήπως είδα ζόμπι? Νομίζω είδα ζόμπι horse, μου φάνηκε. Από εκεί. Δεν είναι zombie horse, είναι horse. Για πήγαινε κοίτα. Είναι, εγώ το ξέρω, ρε. Νομίζω είδα Δεν κάτι... είμαι καβός. Νομίζω είδα κάτι πράσινο άλογο. Πω, ρε, ήταν αυτό το grass. Και κουνιότανε. Καλά, μπορεί να ήταν ζόμπι horse. Δεν κάνουμε τίποτα. Really τώρα, Βγαίνουνε τόσο ψηλά sugar canes. Ναι, ρε. Δεν το ξέρεις. Το ήξερα, αλλά είναι πάρα πολύ σπάνιο νομίζω. Ναι. Να πάρω gravel. Τι είναι το κάνεις του χαλίκι? Απλώς λέω. Μπάσκετ, να κάνω άρο. Μπορώ να κλάσω. Δεν κάνω όμως, είναι βίντεο. Κόβω το βίντεο για να κάνει την... Όχι. Οκ. Δεν κόβω το βίντεο.
Να σκοτώξω τον σκοτώξω. Άσπρο άλογο. Ναι, το είδες. Πόσες καρδιές έχει, μα? Πού τις δίνεις τις καρδιές? Α, καλά. Δεν βλέπω, δεν κοίταγα. Τι ακούγεται έτσι, ρε, σαν ζόμπι? Ζόμπι. Ζόμπι. Να καίγεται τέτοια ώρα, ρε. Γιατί όχι? Τι στο, δεν ξέρω τι γίνεται. Να πάμε σε Acacia Wood. Μας και βρούμε. Μα παντού μπορείς να βρεις βίλες, δεν είναι το πρόβλημα αν είσαι σαβάνα biome. Μπορώ να βρω και στο δάσο, ρε. Όχι μέσα στο δάσος. Μπορείς να βρεις σε πεδιάδα, σε σπρούς, λίγο πιο έξω από σπρούς. Νομίζω ότι δεν έχω έρθει εδώ, ρε. Τι? Ρε, είναι λίγο χαζό αυτό, ρε, γιατί εδώ και τα παιδιάδα που έχει μπορούσε να έχει φτιάξει ένα μικρό village, ένα-δύο σπίτια, ρε. Τουλάχιστον. Και εδώ... Εδώ τέλος πάντων, ρε γαμώτο. Εκεί. Και πρέπει... Δεν ξέρω τι γίνεται, ρε γαμώ. Stone Peak. Νομίζω ότι ήταν strip mining και τρόμαξα. Όχι, κάτσε να φάμε. Δεν έχουμε τώρα φάει. Αλλά έχουμε ένα άψητο, θα το ψήσουμε το βίντεο. Γιατί τώρα βαριέμαι. Εν τω μεταξύ δεν μιλάω καθόλου, δεν ξέρω γιατί. Έλα, ρε. Να μιλήσω. Μίλα, αργά μου. Πώς μιλάω εγώ στα βίντεο σου? Sorry που έβασα. Πω, γαϊδούρα. Θέλω να πάω και στο ride. Πω, ρε, 10 καρδιές έχει. Και εσύ 10 καρδιές έχει. Το άλλο έχει 11. Τι είναι το open που έλεγε? Όχι. Α, ναι, τώρα κατάλαβα. Πω, ρε γαμώτο. Κάτσε γαμώτο. Δεν ζητώ και πολλά. Εντάξει, αρκετά είναι, αλλά... Βίλαντς. Να πάω να σκοτώσω τους αγελάδες, λες. Ή τα πρόβατα. Άντε. Πάω τα πρόβατα πρώτα. Τι φεύγουν και πιο γρήγορα. Χωρίς να τα σχογορεί. Να πάνω του. Οκ. Τα χέρια σου είναι δρομένα. Το ξέρω, ρε. Ιδρωμένα σχεδόν πάντα είναι. Θα να βγούμε εδώ. Πήγα να πω μόλις θα κόψει το βίντεο, αλλά ανέβηκα. Μπορούμε να βρούμε σε τέτοιο biome. Ναι. Really? Ναι. Oh, look. Πάμε εκεί πέρα. Και νομίζω ότι είδα village.
Έχουμε χάθει από την παιδιά. Τι μας νοιάζει. Κακός χαμός γίνεται εκεί ρε. Πάρτε κάνετε. Γύρνα πίσω. Village. Νομίζεις. Όχι. Ρε, αυτό εκεί πέρα δεν είναι μια σαν κάστρο. Έλεγα κι εγώ είμαι τόσο τυχερός. Αυτή η σειρά πόσα επεισόδια είναι? 3 νομίζω με αυτό. Village. Πού? Α, αυτό εκεί πέρα το πέρασαν Village. Παιδιά, κάπου εδώ θα τελειώσουμε. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε κάντε ένα like και ένα sub. Κάντε και στον The Pro Black Gamer sub και like. Που έχω μόνο ένα. Για να το βοηθήσετε να πάει αρκετά. Και όπως είπα τελειώνω εδώ το βίντεο και τα λέμε.